Γεια σας παιδιά! Σήμερα το 6 επεισόδιο! Όχι το 7! Ναι, το 7 νομίζω, όχι το 6. Περίμενα σκεφτά 6 νομίζω, περίμενα να δούμε. Πάμε εδώ. Γιάννη, είχε κάνει βίντεο! Ωραία. Τώρα θα πάμε και θα κάνουμε το σχέδιο αυτό. Παίρνουμε υλικά block off, nether να πω. Θα πάρουμε και τον cobblestone. Το πάρουμε αυτό εδώ. Θα πάρουμε, όχι αυτό. Θα πάρουμε ποιο, πού το. Cobblestone. Αυτά. Ένα. Είναι μάλλον το 6 επεισόδιο, ναι μάλλον. Μετά θα σας πω. 1, 2, 3, 4, ωραία. Παίρνουμε αυτά. Βλέπετε. Και τώρα θα δείτε τι γίνει. Οπα, λάθος. Όσοι φυσικά το ξέρετε, θα το δείχνω αυτούς που δεν ξέρουνε. Ωραία, κλείνουμε από εδώ. Και στο επόμενο επεισόδιο θα κάνουμε πάλι ένα σπίτι σήμερα. Τώρα θα το κάνω. Τώρα. Ωραία. Πάμε εδώ. Βάζουμε ένα τούβλο. Τάκ. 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 Και τάκ. Πάμε πίσω. Το βάζουμε στο στυλιά. Βουαλά. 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 Ναι, πάμε νεθέρ. Πάμε τώρα, μάνα. Βοήθεια. Βοήθεια. Το ξέρεις αυτά μα τα φας τι θα γίνει. Άβαλα κόφια. Δεν θα σε ακουμπάνε. Βλέπετε, αυτό ήταν το επεισόδιο μας. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο, μάγκες. Γεια σας!